Θα ήθελα στο σημερινό βίντεο να απαντήσουμε στο ερώτημα γιατί ένας χωρισμός μας πονάει τόσο πολύ, ακόμα και όταν γνωρίζουμε ότι αυτή η σχέση δεν μας κάνει καλό. Το θέμα είναι ότι δεν χάνουμε μόνο έναν άνθρωπο στο χωρισμό. Οι έρευνες σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν πρόσφατα απορριφθεί ερωτικά μας έχουν δείξει ότι βλέποντας την φωτογραφία του πρώην συντρόφου ενεργοποιούνταν εγκεφαλικά συστήματα τα οποία σχετίζονται είτε με το κίνητρο, είτε με την ανταμοιβή, είτε με τη λαχτάρα. Γι' αυτό μπορεί να νιώθουμε μια έντονη παρόρμηση να στείλουμε μήνυμα, να ελέγξουμε τα social media ή να επιστρέψει στη σχέση πίσω. Ακόμα και αν ξέρουμε ότι δεν πρέπει αυτό να συμβεί. Παράλληλα, η έντονη κοινωνική απόρριψη φαίνεται να ενεργοποιεί ορισμένα εγκεφαλικά συστήματα που συμμετέχουν στην εμπειρία του σωματικού μας πόνου. Βέβαια υπάρχει ακόμα κάτι βαθύτερο. Μέσα σε μία σχέση, ένα μέρος του εγώ μετατρέπεται στο εμείς. Δηλαδή, μιλάμε για τις κοινές συνήθειες, φίλους, σχέδια, κοινά για το μέλλον κτλ. Όταν τελειώσει μία σχέση, μπορεί προσωρινά να μην γνωρίζουμε ποιοι είμαστε, χωρίς τον άλλον. Γι' αυτό η επούλωση δεν είναι απλώς να σταματήσουμε να αγαπάμε τον πρώην σύντροφο ή την πρώην σύντροφο. Είναι να ξαναχτίσουμε το εγώ που έχει χαθεί μέσα στο εμείς. Γιατί πολλές φορές μετά το χωρισμό δεν προσπαθούμε μόνο να ξεπεράσουμε κάποιον, αλλά προσπαθούμε επίσης να ξαναβρούμε τον εαυτό μας. Καλή συνέχεια!